Μια φορά και ένα καιρό θα σας διηγηθώ μια ωραία ιστορία. Ήταν ένας υπολογιστής και ήθελε όλο να χορεύει, να πίνει και να τραγουδάει. Και στο τέλος άρχισε το χορό πάνω στα πίστα. Μέρος ξαφνικά ζαλίστηκε και έπεσε κάτω. 1-2, 1-2, 1-2, λέει η άλλη οθόνη. Ώσπου από μέσα του βγαίνει ένας και λέει: «Ρε φίλε, ζαλιστικές». Ήτανε λάθος. Χα, ωραίος ο χώρος σου, φίλε. Πάρε μια τριανταφυλλιά και ένα ουισκάκι κι από μένα. Την... Και αυτό από μένα επίσης, φίλε, κερασμένο για σένα. Δεν μπορώ να σηκώθω, διαλύθηκα. Έλα να σε σηκώσω, έλα να τις φας κιόλας. Και έτσι λοιπόν ήρθε το αφεντικό του να πιάσει το PC και τότε χάμω και πιάσει το PC. Λοιπόν, και έτσι το PC της έφαγε και ικανοποιημένο κατάλαβε ότι έκανε λάθος. Και στη τρίτη σφαλιάρα λοιπόν το PC, αφού το κατάλαβε, του λέει το αφεντικού του συγγνώμη και συμμαζεύτηκε από τα λάθη του και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.